Σε αυτό το σύντομο οδηγό θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μία αίτηση ανεξάρτητου υποψηφίου για τις εξετάσεις PALSO-LAAS ή ENOS-EN. Ξεκινώντας από την ηλεκτρονική σελίδα της PALSO, μεταβαίνουμε στην επιλογή ePALSO και πατάμε το κουμπί «Περισσότερα». Στην ιστοσελίδα ePALSO βρίσκουμε 3 κουμπιά. Αποτελέσματα μεμονωμένων υποψηφίων ENOS-EN, αποτελέσματα μεμονωμένων υποψηφίων LAAS και είσοδος ανεξάρτητων υποψηφίων, το οποίο επιλέγουμε. Εφόσον πρόκειται για την πρώτη φορά που δημιουργούμε προφίλ ανεξάρτητου υποψηφίου, πατάμε το κουμπί «Δημιουργία υποψηφίου». Διαφορετικά, χρησιμοποιούμε το email και την ημερομηνία γέννησης που είχαμε δηλώσει κατά τη δημιουργία του προφίλ του ανεξάρτητου υποψηφίου. Σε αυτό το σημείο θα δημιουργήσουμε ένα νέο προφίλ ανεξάρτητου υποψηφίου επιλέγοντας το κουμπί «Δημιουργία υποψηφίου». Στη σελίδα που εμφανίζεται, καλούμαστε αρχικά να συμπληρώσουμε τα στοιχεία εισόδου email και ημερομηνία γέννησης. Επιπλέον, τα επιπρόσθετα πεδία που αφορούν προσωπικά στοιχεία περιλαμβάνουν όνομα, επώνυμο, αρχικό πατρόνυμο, φύλο, διεύθυνση, πόλη περιοχή, ταχυδρομικό κώδικα, τηλέφωνο και κινητό κηδεμόνα σε περίπτωση ανήλικων υποψηφίων. Να σημειώσουμε ότι τα πεδία με τη σήμανση του αστερίσκου είναι υποχρεωτικά για συμπλήρωση. Η συμπλήρωση όλων των πεδίων πρέπει να γίνεται με κεφαλαίους λατινικούς χαρακτήρες και σύμφωνα με το έγγραφο ταυτοποίησης του υποψηφίου, δηλαδή ταυτότητα ή διαβατήριο. Με τη συμπλήρωση των πεδίων πρέπει να αποδεχτούμε επίσης την πολιτική απορρίτου. Το κουμπί, όπως βλέπετε, είναι απενεργοποιημένο, καθώς πρέπει πρώτα να διαβάσουμε την πολιτική απορρίτου για να το καταστήσουμε διαθέσιμο για επιλογή. Η πολιτική απορρίτου είναι διαθέσιμη στο σύνδεσμο LAAS και ENOS-EN. Όταν ολοκληρώσουμε την ανάγνωσή της και επιστρέψουμε στη σελίδα δημιουργίας προφίλ υποψηφίου, τότε το κουμπί θα δούμε ότι είναι διαθέσιμο για επιλογή. Τέλος, επιβεβαιώνουμε ότι όλα τα στοιχεία είναι σωστά γραμμένα και πατάμε την επιλογή «Δημιουργία». Για την επιτυχημένη δημιουργία του προφίλ θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε τον λογαριασμό μας μέσω ενός συνδέσμου που έχει σταλεί στο email που καταχωρήσαμε. Η διαδικασία αυτή θα εκτελεστεί μόνο μία φορά. Οπότε, αφού συνδεθούμε στην αλληλογραφία, εντοπίζουμε το αντίστοιχο email που έχει αποσταλεί. Στο παρόν βίντεο το email βρίσκεται στα κύρια email της αλληλογραφίας μας, αλλά είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι ενδέχεται να έχει μεταφερθεί στα ανεπιθύμητα email. Και αφού ανοίξουμε το email που έχει αποσταλεί, κάνουμε κλικ στο σύνδεσμο για να ενεργοποιηθεί ο λογαριασμός. Ο σύνδεσμος τότε θα μας μεταφέρει στην ιστοσελίδα για να συνεχίσουμε με τη δημιουργία της αίτησης. Με την ολοκλήρωση της δημιουργίας του προφίλ, μπορούμε να δημιουργήσουμε μία νέα αίτηση επιλέγοντας το κουμπί που βρίσκεται στο πεδίο «Δημιουργία νέας αίτησης». Αυτή τη στιγμή βλέπουμε μία από τις δύο συνολικά επιλογές εξετάσεων που προσφέρονται. Για τους σκοπούς του βίντεο έχουμε επιτρέψει αιτήσεις για LAAS εξετάσεις, ενώ προσφέρονται και για ENOS-EN. Με γνώμονα αυτό, επιλέγουμε το κουμπί για δημιουργία νέας αίτησης LAAS. Στη σελίδα που εμφανίζεται επιλέγουμε γλώσσα και επίπεδο που θέλω να εξεταστώ. Στη συνέχεια επιλέγω το εξεταστικό κέντρο, καθώς και το πλαίσιο για τη δήλωση της ορθότητας των στοιχείων και της αποδοχής των όρων και προϋποθέσεων των εξετάσεων. Με την επιτυχή καταχώρηση της αίτησης θα εμφανιστεί στην επικεφαλίδα της σελίδας ένα αντίστοιχο μήνυμα επιβεβαίωσης. Η αίτηση, σύμφωνα και με το μήνυμα ειδοποίησης, θα πρέπει να υποβληθεί για έγκριση στην PALSO μέχρι την ημερομηνία που παρουσιάζεται. Το επόμενο βήμα στην αίτηση είναι να ελέγξουμε την ορθότητα των στοιχείων της αίτησής μας και να προχωρήσουμε στη μέθοδο πληρωμής των εξετάστρων. Οι επιλογές για την πληρωμή των εξετάσεων είναι δύο, είτε ηλεκτρονικά μέσω πιστωτικής χρεωστικής κάρτας ή Iris, είτε μέσω κατάθεσης σε τραπεζικό λογαριασμό όπου θα πρέπει να επισυνάψουμε την τραπεζική απόδειξη. Οι επιλογές αυτές εμφανίζονται στη λίστα «Μέθοδος πληρωμής». Για την επιλογή «Επισύνεψη τραπεζικής απόδειξης» πρέπει να έχουμε ήδη προχωρήσει σε κατάθεση στην τράπεζα. Επιλέγουμε λοιπόν την επισύνεψη τραπεζικής απόδειξης στη λίστα «Μέθοδος πληρωμής». Στη συνέχεια διαβάζουμε την πολιτική απορρίτου της PALSO, κάνοντας κλικ στον αντίστοιχο υπερσύνδεσμο
και όταν ολοκληρώσουμε την ανάγνωση, επιστρέφουμε στην ιστοσελίδα και επιλέγουμε την αποδοχή της πολιτικής απορρίτου. Έπειτα, είμαστε έτοιμοι να ανεβάσουμε την απόδειξη πληρωμής. Να αναφέρουμε ότι η επισύννεψη της τραπεζικής απόδειξης γίνεται στο πλαίσιο απόδειξη πληρωμής στην τράπεζα. Επιλέγουμε δηλαδή το αρχείο και δίνουμε έναν αντίστοιχο τίτλο στο πλαίσιο. Όταν ολοκληρώσουμε την επισύναψη του αποδεικτικού, πατάμε αποθήκευση. Με την επιτυχή αποθήκευση της αίτησης, λαμβάνουμε αντίστοιχη ειδοποίηση ότι η αίτησή μας έχει ανανεωθεί. Σε αυτό το σημείο η αίτηση είναι αποθηκευμένη και αν είναι πλήρως συμπληρωμένη, τότε πρέπει να κάνουμε οριστική υποβολή για να αποσταλεί στην Πάλσο. Η οριστική υποβολή της αίτησης πρέπει να ολοκληρωθεί μέχρι την ημερομηνία που επισημαίνει το σύστημα. Η διαδικασία αυτή ωστόσο θα παρουσιαστεί προς το τέλος του βίντεο. Στην περίπτωση τώρα που επιλέξουμε την ηλεκτρονική πληρωμή, επιλέγουμε αντίστοιχα από τη λίστα χρεωστική πιστωτική κάρτα Iris. Ελέγχουμε τα στοιχεία μας για εγκυρότητα και προχωράμε στην αποθήκευση της αίτησης. Είναι σημαντικό να επισημάνουμε ότι το κουμπί της ηλεκτρονικής πληρωμής ενεργοποιείται αφού έχουμε συμπληρώσει πλήρως την αίτησή μας και έχουν αναρτηθεί συνημμένα αρχεία που τυχόν είναι απαραίτητο. Όταν ολοκληρώσουμε επιτυχώς την αποθήκευση, το σύστημα μας ενημερώνει για τη σωστή αποθήκευσή της. Στη συνέχεια, για την ηλεκτρονική πληρωμή, επιλέγουμε το εικονίδιο που απεικονίζει την κάρτα. Η πληρωμή και η οριστική υποβολή της αίτησης πρέπει να ολοκληρωθεί μέχρι την ημερομηνία που επισημαίνει το σύστημα. Στο βήμα 1 επιλέγουμε τον τρόπο πληρωμής είτε με χρεωστική πιστωτική κάρτα ή με Iris. Για την πληρωμή με κάρτα επιλέγουμε το εικονίδιο της κάρτας και πατάμε επόμενο. Στο βήμα 2, σύνοψη, εμφανίζεται μια συνοπτική παρουσίαση των στοιχείων της αίτησης. Αφού ελέγξουμε την ορθότητά τους, πατάμε το κουμπί επόμενο. Τέλος, στο βήμα 3, ολοκλήρωσης πληρωμής, πραγματοποιείται η πληρωμή. Επιλέγουμε το κουμπί πληρωμή με χρεωστική πιστωτική κάρτα για να μεταφερθούμε στο σύστημα της Τράπεζας Πειραιώς. Συμπληρώνουμε τα απαραίτητα στοιχεία και πατάμε το κουμπί πληρωμή. Όπως βλέπουμε, αυτόματα εμφανίζεται το ποσό συναλλαγής που πρόκειται να καταβάλουμε. Συμπληρώνουμε τον αριθμό της κάρτας, το μήνα, το έτος και τον κωδικό επαλήθευσης CVC2. Ο κωδικός αυτός είναι ένας τριψήφιος αριθμός που βρίσκεται στο πίσω μέρος της κάρτας. Επιλέγουμε να συμπληρώσουμε το email αν επιθυμούμε. Όλα τα στοιχεία με αστεράκι είναι υποχρεωτικά. Όταν είμαστε έτοιμοι, πατάμε το κουμπί που λέει πληρωμή. Με την επιτυχημένη ολοκλήρωση της πληρωμής, μεταφερόμαστε πίσω στην αίτηση και το παραστατικό δημιουργείται και επισυνάπτεται αυτόματα. Μόλις ολοκληρωθεί η ηλεκτρονική πληρωμή, είμαστε έτοιμοι τότε να κάνουμε οριστική υποβολή για αποστολή της αίτησης στην Πάλσο. Η διαδικασία θα παρουσιαστεί προς το τέλος του βίντεο. Τέλος, για την πληρωμή μέσω Iris επιλέγουμε στο βήμα 1 στοιχεία πληρωμής στο εικονίδιο Iris και κλικ στο επόμενο. Στο δεύτερο βήμα, σύνοψη, ελέγχουμε τα στοιχεία της αίτησής μας και αφού βεβαιωθούμε για την εγκυρότητά τους, πατάμε το κουμπί επόμενο. Στο τρίτο και τελευταίο βήμα, ολοκλήρωσης πληρωμής, πραγματοποιούμε την πληρωμή και πατάμε το κουμπί πληρωμή μέσω Iris. Στη συνέχεια, μεταφερόμαστε στο περιβάλλον της Δίας, όπου μας δίνονται δύο επιλογές. Δημιουργία QR Code και επιλογή τράπεζας. Κατά τη δημιουργία του QR Code, παράγεται ένα κατάλληλο QR Code που πρέπει να σκανάρουμε μέσω της κινητής εφαρμογής e-banking της τράπεζάς μας. Κατόπιν επιστρέφουμε στην ιστοσελίδα μετά την ολοκλήρωση. Εναλλακτικά, η δεύτερη επιλογή μέσω επιλογής της τράπεζας μας μεταφέρει στο web banking της επιλεγμένης τράπεζας. Συνδεόμαστε στον τραπεζικό λογαριασμό, μας αποστέλλεται ειδοποίηση στο κινητό τηλέφωνο, την οποία αποδεχόμαστε για την ολοκλήρωση της πληρωμής. Με την επιτυχημένη ολοκλήρωση οποιασδήποτε ηλεκτρονικής πληρωμής, επιστρέφουμε στην αίτηση και το παραστατικό δημιουργείται και επισυνάπτεται αυτόματα. Μόλις ολοκληρωθεί η ηλεκτρονική πληρωμή, η αίτηση είναι οριστική και είμαστε έτοιμοι για αποστολή. Η αποστολή γίνεται πατώντας το πράσινο βελάκι. Τότε εμφανίζεται ένα μήνυμα που μας ρωτάει αν είμαστε σίγουροι για την αποστολή προς έγκριση και πατάμε OK. Μετά την αποστολή της αίτησης, η κατάστασή της έχει λάβει αριθμό ταυτότητας και η κατάσταση της αίτησης έχει αλλάξει σε αναμονή έγκρισης.
Όταν η αίτησή μας εγκριθεί, τότε θα λάβουμε ειδοποίηση μέσω email, η οποία μας ενημερώνει για την κατάσταση της αίτησης. Μέσω του ίδιου email μπορούμε να επισκεφτούμε την ιστοσελίδα της Palso για να δούμε ότι η κατάσταση έχει αλλάξει σε εγκρίθηκε και είναι πλέον πράσινη.